Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα μέρος στην προσωπική μου συλλογή. Αλλά πριν ξεκινήσουμε με τα φυτά, θα ήθελα να σας πω λίγα πράγματα πρώτα για τον χώρο στον οποίο μεγαλώνω. Δυστυχώς, το σπίτι μας είναι μικρό, οπότε δεν έχω την ευχέρεια να έχω φυτά τα οποία έχουν μεγάλο όγκο, εκτός από κάποιες εξαιρέσεις. Και επίσης, το σπίτι δυστυχώς δεν είναι τόσο φωτεινό όσο θα ήθελα, μιας και υπάρχει μόνο μία βορεινή μπαλκονόπορτα και ένα μικρό παράθυρο στο νότο. Παρ' όλα αυτά, βέβαια, τα φυτά έχουν βρει τους ρυθμούς τους και έχουν ήδη ξεκινήσει τη φετινή τους ανάπτυξη. Επίσης, πρέπει να σας πω ότι επειδή δεν θέλω το βίντεο μου να είναι πάρα πολύ μεγάλα, η παρουσίαση των φυτών θα χωριστεί σε 2 βίντεο για να είναι πιο μικρά και πιο εύκολα να τα παρακολουθήσετε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα με τα φυτά. Για πρώτο λοιπόν φυτό σήμερα θα σας δείξω την αγαπημένη μου διοσκορέα. Ξέρω ότι δεν μπορώ να τη μετακινήσω για αρχή, διότι είναι εδώ πέρα κολλημένη με ζηλοτέιπ. Ξέρω ότι δεν φαίνονται πάρα πολύ όμορφα, αλλά στην προκειμένη περίπτωση μόνο έτσι μπορώ να ενθαρρύνω λίγο την ανάπτυξή της, γιατί είναι καθαρά αναρριχόμενο φυτό. Να σας πω έτσι κι αλλιώς ότι σε λίγους μήνες θα σταματήσει την ανάπτυξή της, θα ξεραθεί όλο το πράσινο που βλέπετε, διότι θα πέσει σε θερινό λίθαργο. Είναι ένα φανταστικό φυτό, πολύ ιδιαίτερο φυτό. Τώρα λοιπόν που είμαστε στη σταθερή θέση, θα ήθελα να σας παρουσιάσω τα φυτά αναγένος. Ξεκινάμε λοιπόν με τα φιλόδεντρα και πρώτο έχουμε το φιλόδεντρο Μπραζίλ, το οποίο βρίσκεται στο σπίτι τους τελευταίους μήνες και ήδη έχει αρκετή ανάπτυξη. Επίσης λατρεύω απίστευτα αυτό το σχήμα και το χρώμα των φύλων. Εδώ έχουμε ένα άλλο φιλόδεντρο, το φιλόδεντρο Florida Green, το οποίο να ξέρετε ότι είναι υβρίδιο. Και οι γονείς του είναι το Philodendron Squamiferum και το Philodendron Pendatum. Είναι πραγματικά ένα φανταστικό φυτό με υπέροχο σχήμα και στην πραγματικότητα είναι αναρχητικό, αλλά επειδή εμένα δεν μου αρέσουν πάρα πολύ τα moss balls, αυτή η στήλη που βλέπετε, έχω αποφασίσει να το μεγαλώσω θεωρητικά ως έρπον και έχω δει και πάρα πολλούς άλλους συλλέκτες να μεγαλώνουν θεωρητικά ως έρπον και όπως βλέπετε εδώ πέρα πετάει και καινούριο φύλλο. Συνεχίζουμε εδώ πέρα με το τρίτο φιλόδεντρο της συλλογής μου, το οποίο είναι το φιλόδεντρο Lemon Lime. Εντάξει, δεν έχω πάρα πολλά πράγματα να πω, νομίζω καταλαβαίνετε γιατί είναι υπέροχο φυτό και θεωρώ επίσης ότι έχει γίνει και πάρα πολύ διάσημο πάρα πολύ γρήγορα, ακριβώς και λόγω του χρώματός του. Στη συνέχεια έχω αυτό εδώ πέρα το φιλόδεντρο Micans, το οποίο είναι το τελευταίο φυτό που μπήκε στη συλλογή. Μου το έκανε δώρο η φίλη μου η Κατερίνα. Και ήταν φυτό για φέτος, ήταν δηλαδή στη λίστα μου για τα φυτά που θέλω να πάρω μέσα στο 2024. Ανυπομονώ απίστευτα να δω αυτά τα υπέροχα χρώματα που έχει στα φύλλα του και ανυπομονώ να το δω να μεγαλώνει. Εδώ λοιπόν είναι η Tradescandia Brightness. Ήταν από τις τελευταίες μου αγορές και φυσικά με κέρδισε αυτό το υπέροχο χρώμα, αυτή η υπέροχη ρίγα στα φύλλα. Επίσης πρέπει να σας πω ότι οι Tradescandias γενικά έχουν πάρα πολλές διαφορετικές ποικιλίες. Σίγουρα θα βρείτε κάποια η οποία να είναι του γούστου σας. Εγώ λοιπόν έχω αυτήν εδώ πέρα επίσης την Tradescandia, η οποία είναι η Purple Heart. Και ξέρω ότι φαίνεται λίγο χαοτική, γιατί όλα αυτά είναι κομμένα και τα έχω ξαναβάλει για να γίνει πιο φουντωτή και θα τα ξανακόψω αργότερα και θα τα ξαναβάλω για να γίνει ακόμα πιο φουντωτή. Αλλά κυριολεκτικά αυτή η χαοτική όψη πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ. Προχωράμε στο αγαπημένο μου γένος, το οποίο είναι η πόθη, συγκεκριμένα στα λατινικά Epipremnum. Έχουμε εδώ πέρα τον πρώτο πόθο που πήραμε ποτέ, το Epipremnum aureum. Το μικρό σας το έχω βάλει για να σας πω ότι το καλοκαίρι είχε τρομερή ανάπτυξη το μητρικό φυτό, το οποίο πριν τα Χριστούγεννα το πετσόκοψα. Έβγαλα πολλά τέτοια μικρά γλαστράκια και τα μοίρασα και τα έδωσα όλα για δώρο Χριστουγέννων στους φίλους και στους συγγενείς μας.
Τα περισσότερα τα πάνε υπέροχα και ανυπομονώ να ξαναμεγαλώσει πάλι το μητρικό φυτό φέτος, ήδη έχει αρχίσει και πετάει, για να μπορέσω να το κόψω και του χρόνου πάλι ξανά. Εδώ πέρα πάμε στο Epipremnum aureum jade. Είναι ο jade πόθος, είναι όλος πράσινος, φανταστικός. Δυστυχώς με το συγκεκριμένο φυτό πέρασα μια δύσκολη περίοδο, γιατί όταν ήρθε είχε ψευδόκοκο, δηλαδή mealybugs, και πρόσεχα πάρα πολύ και ακόμα και σήμερα συνήθως τον κοιτάω αρκετά συχνά για να σιγουρευτώ ότι δεν μου έχει ξεφύγει κανένα μικρούλι εντομάκι, για να μην έχω πρόβλημα με τη συλλογή μου. Όπως βλέπουμε ήδη έχει αρχίσει και πετάει πάλι, είναι πανέμορφος και πραγματικά λατρεύω απίστευτα τη συγκεκριμένη απόχρωση πράσινου. Ο νέον πόθος, εδώ πέρα, Epipremnum aureum neon. Εντάξει, δεν χρειάζεται να σας πω πάρα πολλά. Ανυπομονώ να τον δω να μεγαλώνει. Κανονικά όλοι οι πόθοι μπορούν να πάνε σε μόσπολ και να ψηλώσουν, όμως προτιμώ πραγματικά αυτή την όψη του καταράκτη που έχουμε δει σε πάρα πολλούς και ανυπομονώ πάρα πολύ να δω έναν κίτρινο καταράκτη από τον συγκεκριμένο πόθο. Εδώ πέρα έχουμε τη μικρή μου Enjoy, Epipremnum aureum Enjoy. Ξέρω ότι δεν φαίνεται πάρα πολύ όμορφη, γιατί πέρασε ένα δύσκολο καλοκαίρι, είχε πολλά προβλήματα. Παρ' όλα αυτά όμως, από τότε που την έβαλα κατευθείαν στο κασπό, και είναι χωρίς γλάστρα, έχει ήδη πετάξει την πρώτη της ανάπτυξη και ήδη πετάει την επόμενη και ανυπομονώ πάρα πολύ να την δω να παίρνει τα πάνω της για φέτος. Τώρα θα σας δείξω 3 φυτά. Τα επόμενα μάλλον 3 φυτά που θα σας δείξω βρίσκονται σε τέτοια κυπελάκια, διότι τα πήρα από μια κυρία η οποία είχε πολύ μεγάλη συλλογή και δεν έχω προλάβει ακόμα να τα βάλω στη θέση τους. Θα ξεκινήσουμε με αυτό το υπέροχο φυτό. Είναι ο Epipremnum aureum sangrila και είναι κυριολεκτικά ένα φυτό το οποίο έχει διχάσει τους συλλέκτες. Κάποιοι θεωρούν ότι έχει όλες τις ασθένειες του κόσμου και φαίνεται απίστευτα αρρωστιάρικο. Κάποιοι άλλοι θεωρούν ότι είναι ένα μικρό διαμάντι το οποίο ακόμα δεν έχει αναγνωριστεί η αξία του. Προφανώς καταλαβαίνετε ότι βρίσκομαι στη δεύτερη κατηγορία. Ανυπομονώ να μεγαλώσει πάρα πολύ, ανυπομονώ να δω τι σχήματα θα παίρνουν αυτά τα καρουλιασμένα παράξενα φύλλα. Είναι υπέροχος και επίσης ανυπομονώ να του βρω το κατάλληλο κασπό για να βοηθήσει στην κανονική του θέση. Εδώ λοιπόν είναι άλλο ένα φυτό. Είναι το Epipremnum pinnatum, πλέον έχουμε αλλάξει είδος, skeleton key. Τώρα θα μου πείτε γιατί λέγεται skeleton key. Αυτό το φυτό όταν μεγαλώσει υπό τις ακριβείς συνθήκες που πραγματικά όντως θέλει, πολύ φως και οπωσδήποτε θέλει μόσπολ, πρέπει να είναι αναρριχόμενο, τότε αλλάζει τελείως το σχήμα των φύλων του. Θα σας βάλω μια φωτογραφία για να δείτε. Εδώ έχουμε τον Cebu Blue πόθο. Ξέρω ότι δεν φαίνεται πολύ καλά, αλλά θα γίνει πιστεύω. Να σας ενημερώσω ότι γενικά το γένος Epipremnum ανήκει στην υποοικογένεια των μονοστεροειδών. Σίγουρα όλοι έχετε δει μια μονστέρα. Αυτό σημαίνει ότι πολλά από τα είδη του γένους Epipremnum έχουν την ικανότητα υπό καλές συνθήκες και μόνο αν είναι αναρριχόμενα να κάνουν σχισμές στα φύλλα, όπως είναι και οι μονστέρες. Ο Cebu Blue είναι ένα φυτό το οποίο μπορεί όντως να το κάνει αυτό και υπάρχουν κάποιοι συλλέκτες στο εξωτερικό από ό,τι έχω δει, οι οποίοι όντως μέσα στο σπίτι έχουν καταφέρει και έχουν έναν τεράστιο Cebu Blue πόθο με πάρα πολλές σχισμές στα φύλλα. Εδώ πέρα αλλάζουμε γένος, πάμε στις δράκενες. Έχουμε την Dracaena marginata, ένα φυτό πολύ αργής ανάπτυξης και ήταν και ένας λόγος που το πήρα νωρίς στη συλλογή μου, έτσι ώστε να μπορέσω μέσα στα επόμενα χρόνια, αν καταφέρω και το κρατήσω ζωντανό, να το δω να μεγαλώνει και να παίρνει την μορφή που θα ήθελα ως μεγάλο δέντρο. Συνεχίζουμε λοιπόν με μία ακόμα δράκαινα, την Dracaena trifasciata lavrenti. Τώρα ξέρω ότι περισσότεροι θα μου πείτε ότι αυτό δεν είναι δράκαινα, είναι sansevieria. Είμαι στη θέση να σας ενημερώσω ότι μετά από πάρα πολλά χρόνια ερευνών, οι γενετιστές διαπίστωσαν ότι ανήκουν στο ίδιο γένος αυτά τα φυτά και επειδή το όνομα Dracaena είναι πιο παλιό, αναγκαστικά παίρνει όλα τα υπόλοιπα γένη.
Οπότε από εδώ και πέρα θα πρέπει να το αλλάξουμε και να σκεφτόμαστε ότι είναι δράκαινα και όχι σανσιβιέρια. Και η αλήθεια είναι ότι για να σας το εξηγήσω καλύτερα θα ήθελα κάποια στιγμή να κάνω ένα ολόκληρο βίντεο για τη συγκεκριμένη αλλαγή του ονόματος. Εδώ πέρα θα σας δείξω την αγαπημένη μου δράκαινα πλέον. Είναι ένα φυτό το οποίο άλλαξε όνομα και το γένος του και το είδος του. Μιας και από Sansevieria Ehrenbergii έχει γίνει η Dracaena huntingtoni. Συμβαίνει αυτό μερικές φορές, όπως είπα κάποια στιγμή θα κάνω ένα συγκεκριμένο βίντεο για αυτό. Είναι πανέμορφο, το ήθελα πάρα πολύ αυτό το φυτό στη συλλογή μου, πήγα στοχευμένα να το αγοράσω και τρελαίνομαι για αυτή την περιστροφή που κάνει και καθώς μεγαλώνει θα περιστρέφεται ακόμα περισσότερο. Είναι πανέμορφη και είναι επίσης ένα από τα φυτά τα οποία έχω βάλει κατευθείαν στο κασπό, δεν είναι σε γλάστρα, είναι σε χώμα και σε κασπό. Και τελευταίο γένος για σήμερα έχουμε την παχύρα. Κάποια στιγμή θα κάνω βίντεο συγκεκριμένα για αυτό το φυτό, θέλω να εξηγήσω κάποια πράγματα. Ο λόγος που είναι δύο είναι γιατί συνήθως, όπως ξέρετε, οι παχύρες έρχονται είτε σε τριάδα είτε σε πεντάδα, σε μια πλεξούδα. Το δικό μου ήταν πεντάδα, είχε μια πλεξούδα μέχρι εδώ. Φαντάζομαι, καταλαβαίνετε ότι δεν είμαι πάρα πολύ λάτρης αυτών των πλεξουδών. Οπότε τις εξέλισα, έβγαλα τα δύο φυτά που ήταν μικρότερα και δεν είχαν αναπτυχθεί καλά. Το ένα δυστυχώς δεν τα κατάφερε, οπότε μου έχει μείνει το ένα που είναι εδώ. Να θυμάστε ότι οι παχύρες έχουν ένα λαστιχάκι, το οποίο δένει τις ρίζες κάτω από την επιφάνεια του χώματος. Οπότε στην πρώτη μεταφύτευση που θα κάνετε, καλό θα ήταν να το ψάξετε αυτό το λαστιχάκι. Εγώ το είχα και το έκοψα γιατί είχαν ήδη αρχίσει να πιέζονται οι ρίζες. Περιμένω την ανάπτυξη τη φετινή, ήδη έχει ξεκινήσει και πετάει και θα γίνει πάρα πολύ όμορφη. Θέλω να τη δω γενικά να ψηλώνει, δεν θέλω να την κόψω, θέλω να έχει ύψος το συγκεκριμένο φυτό. Εδώ λοιπόν θα σταματήσουμε το βίντεο για σήμερα. Όπως σας είπα, δεν θέλω το βίντεο να βγαίνουν πάρα πολύ μεγάλα, οπότε σας έδειξα για σήμερα ένα μέρος της συλλογής. Θα υπάρξει και δεύτερο βίντεο με τα υπόλοιπα φυτά που έχω μέσα στο σπίτι. Θα ήθελα πάρα πολύ να μου γράψετε κάτω στα σχόλια ποια φυτά έχετε εσείς από αυτά, ποια θα θέλατε να έχετε ή να μου προτείνετε άλλα φυτά που έχετε εσείς και θα μπορούσαν να είναι πάρα πολύ όμορφοι μέσα στη δικιά μου συλλογή. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δώσω το επόμενο βίντεο. Γεια σας!